Με αθλητές θρύλους του παρελθόντος στο kickboxing, παγκόσμιους πρωταθλητές και πρωταθλητές Ευρώπης, διοργανώθηκε με επιτυχία σε άρτιες εγκαταστάσεις kickboxing του Λεωνίδα Μπαλόκα στους Αγίους Αναργύρους η αναβίωση του kickboxing στην Ελλάδα, που ξεκίνησε το 1979 από τη σχολή του προαναφερθέντος και από όπου αναδείχθηκαν τεράστια ονόματα του ελληνικού και του διεθνούς kickboxing. Ονόματα που μεσουράνησαν κατακτώντας τίτλους στο παγκόσμιο και το ευρωπαϊκό στερέωμα. Από τη μνημονευτήσα σχολή δημιουργήθηκε μια υγιής βάση πολεμικών τεχνών και ένα φυτόριο το οποίο είναι μοδό της Ελλάδος και άναος πηγή δημιουργίας ταλέντων. Περίσω για να ευχαριστήσω το κανάλι σας και πραγματικά έχει δείξει μεγάλο ενδιαφέρον στους πολεμικές τέχνες και ιδίως τον Γιάννη Καρατζαφέρη, τον ευχαριστώ θερμά που προβάλλει τις πολεμικές τέχνες. Το 1979 άνοιξε το γυμναστήριο εδώ και κάναμε kickboxing full contact. Το full contact είναι η συνέχεια του kickboxing, το σημερινό kickboxing, το οποίο διαδραματίζεται πανελλαδικά και παγκόσμια. Έχω μπροστά μου εδώ τα παιδιά τα οποία κάναν γνωστό το full contact. Είπαμε είναι το kickboxing το σημερινό, είναι ακριβώς το ίδιο. Σε ηλικία 17 ετών και 16 ετών έκαναν γνωστό το kickboxing στο εξωτερικό και πρωτόπαιξαν μέσα από αυτό το γυμναστήριο. Είναι πραγματικά φοβερή περίπτωση αυτό το πράγμα που γίνεται σήμερα, όπως είδατε κι εσείς και στα πλάνα θα το δείξετε, να κάνουν σε ηλικία σήμερα 45 χρονών αυτό το sparring που λέμε, το οποίο διαδραματίζει την ψυχική υγεία, το μυαλό και την ισορροπία. Το 1981 δεν υπήρχε τίποτα στην Ελλάδα εκτός από το παραδοσιακό καράτε, το κουνφού και το τάιβκοντό. Αυτά τα παιδιά τότε ήταν το καλούσικη εποχή βέβαια, είχαν πολύ αγάπη και φοβερή προσπάθεια κάνανε για αυτό που καταφέρανε. Βέβαια, ανιδιοτελώς και χωρίς να έχουν κάποιο όφελος από την πολιτεία κτλ. Άλλωστε, εμείς δεν θέλουμε τίποτα την πολιτεία, ούτε θέλουμε ούτε μας χρωστάει κτλ. Απλώς θέλω και πάλι να ευχαριστήσω το κανάλι αυτό, γιατί τα παιδιά αυτά έχουν σηκώσει πραγματικά τη σημαία την ελληνική ψηλά, έχουν παίξει στην λαϊκή γλώσσα που λέμε ξύλο. Έχει ακουστεί ο εθνικός ύμνος, είναι κάτι το φοβερό. Πιστέψτε με, δηλαδή, γι' αυτό και λέω ότι ευχαριστώ το κανάλι σας, γιατί είναι φοβερή προσπάθεια αυτά τα παιδιά τώρα σήμερα που έχουν αφήσει τις δουλειές τους να κάνουν αυτό το sparring εδώ. Ήταν κάτι το καταπληκτικό για αυτή την εποχή. Πιστεύω δεν θα ξαναπαναληφθεί ποτέ. Εγώ τα θεωρώ παιδιά μου και πιστεύω ότι και αυτοί έχουν πάρει κάτι από αυτό το άθλημα που λέγεται σήμερα kickboxing, το full contact. Το κάνανε γνωστό, είναι το δεύτερο σπίτι τους εδώ. Το διαδραματίζουν ακόμα σήμερα, προσφέρουν τις υπηρεσίες τους και την αγάπη τους στις πολεμικές τέχνες και πιστεύω να τους έχει βοηθήσει και στην δουλειά τους, στην υγεία τους, στην οικογένειά τους κτλ. Τότε που το άθλημα full contact δεν το ξέρανε πια στην Ελλάδα, κανείς, μεταδόθηκε από εμάς και συνεχίστηκε κατόπιν το λεγόμενο kickboxing. Το άθλημα είναι από τα καλύτερα αθλήματα που μπορούμε να έχουμε. Σου διδάσκει αυτοπιθαρχία, αυτοσεβασμό, να αγαπάμε τον άνθρωπό μας και ούτω καθεξής. Νομίζω ότι η σημερινή κρίση είναι ό,τι πρέπει για να αναβιωθεί το kickbox στην Ελλάδα. Μόνο να κοιτάξετε πίσω μπορείτε να δείτε πάρα πολλά νέα παιδιά και αυτό είναι σημαντικό για μας. Γιατί εκτός το ότι εμείς παρακινούμε αυτούς, παρακινούν και αυτοί εμάς να συνεχίζουμε αυτό που είχαμε ξεκινήσει από το 1984. Ξεκίνησα εδώ full contact από τα 14, έπαιζα μέχρι τα 17-18, μετά συνέχισα στην ΑΕΚ για μια 15 ετία, έπαιζα box. Πρωταθλητής Ελλάδος. Ξεκίνησα εδώ στο Λεωνίδα τον Μπαλόκα. Ήταν μία από τις καλύτερες σχολές τότε και εξακολουθεί να είναι. Και πιστεύω ότι αυτό το άθλημα θα πρέπει να το ακολουθήσουν πολλά παιδιά, γιατί είναι ένα από τα καλύτερα άθληματα. Είναι καλό για την φυσική κατάσταση και αντοχή και είναι, πιστεύω, καλύτερη γυμναστική για κάθε άνθρωπο. Θεωρώ ότι ο δάσκαλος είναι κάτι παραπάνω από δάσκαλος, είναι και πατέρας μαζί. Μας έχει φτιάξει ολονών την προσωπικότητα και μας έχει φτιάξει το χαρακτήρα. Έχω διακρίσει στο kickbox και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ήμουν μέλος της Εθνικής Ελλάδος Πυγμαχίας και θέλω να πω κάτι με θέμα που έχει και την κρίση. Είναι στενάχωρο και πολλά άλλα παιδιά που λείπουν σήμερα από εδώ, ενώ είχαν τις δυνατότητες να κάνουν πρωταθλητισμό και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η πολιτεία δεν έχει ασχοληθεί καν και δεν πληρώνει και όλοι εμείς ό,τι ταξίδια έχουμε κάνει τα έχουμε πληρώσει από την τσέπη μας. Και αυτό το πράγμα κάπως πρέπει να σταματήσει, γιατί είναι αθλητισμός, είναι πρωταθλητισμός, δεν είναι ξύλο όπως το βλέπει ο καθένας έξω. Είναι ένα άθλημα πολύ καλό, το προτείνω σε πάρα πολλούς ανθρώπους να το κάνουν, γιατί δίνει και ψυχική υγεία και ισορροπία στο πνεύμα και στο σώμα.